σε αυτό το σημείο να δώσουμε το λόγο στην κυρία Τζόλκα, επικεφαλής επιχορηγήσεων και ανάπτυξη προγραμμάτων της Χελμέπα. Κυρία Τζόλκα, εκ μέρους της Χελμέπα, πράγματι έχετε το λόγο και θα μας επιτρέψετε να αναγνωρίσουμε τη συμβολή της Ελληνικής Ένωσης Προστασίας του Θαλασσίου Περιβάλλοντος ως ένας από τους παλαιότερους περιβαλλοντικούς οργανισμούς που συνέβαλαν στην προστασία του θαλασσίου περιβάλλοντος διεθνώς. Έχουμε ιδιαίτερη τιμή σήμερα που σας έχουμε κοντά μας. Αξιότιμη κυρία Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι βουλευτές και υπουργοί, Γενικοί Γραμματείς και Δήμαρχοι, αγαπητή κυρία Κουστό, σας ευχαριστούμε και πολύ για τα καλά σας λόγια. Ναι, βέβαια, είμαστε μία από τις πιο ιστορικές περιβαλλοντικές οργανώσεις στην Ελλάδα και σας ευχαριστούμε θερμά για την σημερινή πρόσκληση να συμμετάσχουμε σε αυτή τη σημαντική συζήτηση για την Συμμαχία των Γαλάζιων Πόλεων και την αναγέννηση των ωκεανών και την ανθεκτικότητα των παράκτιων περιοχών. Για μας στη Χελμέπα το θέμα αυτό δεν είναι θεωρητικό, είναι κάτι το οποίο το συναντάμε καθημερινά στις πόλεις, στα νησιά, στα σχολεία, στις ακτές, στα λιμάνια, στους ανθρώπους της θάλασσας, γιατί η ανθεκτικότητα των παράκτιων περιοχών δεν χτίζεται μόνο με στρατηγικές και σχεδιασμούς, αλλά χτίζεται όταν αυτό το διεθνές όραμα φτάνει στην τοπική κοινωνία και γίνεται γνώση και συμμετοχή και ευθύνη και πράξη. Η Χελμέπα ιδρύθηκε πριν από 44 χρόνια από την ελληνική ναυτιλιακή κοινότητα με όραμα και δέσμευση να σώσουμε τις θάλασσες. Και σήμερα ενώνουμε 383 εταιρείες και οργανισμούς με πάνω από 2.500 πλοία, ποντοπόρα πλοία και 15.000 ναυτικούς και επαγγελματίες της θάλασσας μέλη μας. Και παράλληλα, μέσα από τα προγράμματα ενημέρωσης και εκπαίδευσης, έχουμε έρθει σε επαφή με πάνω από 1 εκατομμύριο εθελοντές και πολίτες σε όλη την Ελλάδα. Και αυτό που έχουμε μάθει όλα αυτά τα χρόνια είναι κάτι απλό, αλλά κάτι ουσιαστικό. Η κοινωνία σήμερα είναι πιο ευαισθητοποιημένη. Οι πολίτες φαίνεται ότι θέλουν να μάθουν περισσότερα. Και ίσως το πιο σημαντικό απ' όλα είναι ότι τα παιδιά προηγούνται των μεγάλων. Δηλαδή δεν είναι απλοί αποδέκτες της γνώσης, αλλά θέλουν να γίνουν πρότυπα περιβαλλοντικής συμπεριφοράς μέσα στην ίδια την κοινωνία, μέσα στην ίδια την κοινότητα, το σχολείο και την οικογένειά τους. Και αυτό το βλέπουμε καθαρά και από το πρόγραμμα Παιδική Χελμέπα που είναι ενταγμένο και στα εργαστήρια δεξιοτήτων του Υπουργείου Παιδείας, όπου κάθε χρόνο έχουμε 25.000 νέα γλαρόπουλα σε όλη την Ελλάδα. Και αυτό που μας μεταφέρουν σταθερά οι εκπαιδευτικοί είναι ο γνήσιος ενθουσιασμός και η περιέργεια των παιδιών και η διάθεσή τους να γίνουν μέρος της λύσης. Και γι' αυτό η προσέγγιση μας είναι καθαρά ανθρωποκεντρική και bottom-up, δηλαδή δεν σχεδιάζουμε προγράμματα για τις κοινότητες χωρίς τις κοινότητες, τα σχεδιάζουμε μαζί. Δεν μιλάμε στα παιδιά με όρους φόβου, μιλάμε με απλότητα, με επιστημονική τεκμηρίωση, με απλά λόγια και με θετικό πρόσημο. Κάθε μήνα μιλάμε σε περίπου 800 με 900 παιδιά σε όλη την Ελλάδα για τις προκλήσεις που αντιμετωπίζουν οι θάλασσές μας, αλλά κυρίως για το τι μπορούμε να κάνουμε εμείς μέσα από απλές καθημερινές πράξεις. Και ακολουθούμε και τη λογική του micro-learning, γιατί έχουμε καταλάβει ότι η γνώση μένει όταν είναι βιωματική και όταν είναι ουσιαστική. Και γι' αυτό δίνουμε και στα παιδιά λόγο και ρόλο. Για παράδειγμα, έχουμε έναν ετήσιο θεσμό, το Blue Horizons, μέσα από τον οποίο εμπνέουμε τους νέους για να ακολουθήσουν τα επαγγέλματα της θάλασσας και της γαλάζιας οικονομίας. Και πριν από 1 μήνα που είχαμε αυτή τη δράση, δώσαμε βήμα σε 2 μαθητές λυκείου, οι οποίοι συντόνισαν οι ίδιοι το διαδραστικό πάνελ mentoring με τους εκπροσώπους της γαλάζιας οικονομίας. Το ίδιο κάναμε, για παράδειγμα, και στο συνέδριό μας στα Ποσειδόνια, όπου οι Χελμέπα Youth Ambassadors, νέοι δηλαδή παιδιά από 10 έως 18 ετών, οργάνωσαν οι ίδιοι το δικό τους πάνελ νεανικής εκπροσώπησης και έθεσαν άμεσα και τεκμηριωμένα και θαραλέα ερωτήματα στην ηγεσία της ναυτιλίας.
Στην ίδια λογική εντάσσονται και τα Ocean Bootcamps, τα εργαστήρια Design Thinking και τα εργαστήρια ήπιων δεξιοτήτων. Δηλαδή, μέσα σε λίγες ώρες τα παιδιά, οι φοιτητές αλλά και τα στελέχη επιχειρήσεων δεν ακούν απλώς ακόμη μια παρουσίαση, αλλά αποκτούν εργαλεία, μαθαίνουν να θέτουν στόχους, να συνεργάζονται, να παρουσιάζουν λύσεις και να συνδέουν τους στόχους βιώσιμης ανάπτυξης με πρακτικές πρωτοβουλίες, με ιδιαίτερη έμφαση στο στόχο 14 και την πρόληψη της θαλάσσιας ρύπανσης. Στην ίδια λογική έχουμε αναπτύξει και το Soft Skills Masterclass για τους ναυτικούς μας, που είναι στηριγμένο σε 24 δεξιότητες, τις οποίες δεν ορίσαμε εμείς από πάνω προς τα κάτω, αλλά βγήκαν, τις αναδείξαμε μέσα από έρευνα με τους ίδιους τους ναυτικούς μας. Και η Χελμέπα όμως δεν επενδύει μόνο στη γνώση, αλλά επενδύουμε και στην τέχνη και στη δημιουργικότητα και στη φωνή των παιδιών. Για παράδειγμα, έχουμε μία ετήσια έκθεση, το Ocean Aware Through Artivism, το οποίο φιλοξενεί κάθε χρόνο πάνω από 1.350 έργα μαθητών και αυτά τα βραβευμένα έργα μετά ουσιαστικά αποκτούν και δεύτερη ζωή, μετατρέπονται σε πάνινες τσάντες και επαναχρησιμοποιούμενα θερμός και μεταφέρουν παντού το μήνυμα κατά των πλαστικών μιας χρήσης. Και αυτή την περίοδο μάλιστα εκδίδουμε και ένα νέο βιβλίο γνώσης για την αυτοσύνη και την προστασία της θάλασσας, το οποίο θα εξασφαλίσουμε να φτάσει σε κάθε σχολική βιβλιοθήκη της Ελλάδας. Πάλι μέσα από μια πρωτοποριακή διαδικασία, όπου ακόμα και ο ίδιος ο τίτλος του βιβλίου βγήκε από τα παιδιά, μέσα από ειδικό διαγωνισμό που έγινε στα σχολεία. Την ίδια στιγμή η δράση μας απλώνεται σε όλη την κοινωνία μέσα από πρωτοβουλίες όπως το HEOS Climate Chance. Είδαμε στην πράξη τι σημαίνει πραγματικά μια grassroots προσέγγιση για την κατανόηση της κλιματικής αλλαγής. Μέσα σε μόλις 2 χρόνια 8.700 χιώτες και χιώτισσες έγιναν κλιματικοί πρεσβευτές και φτάσαμε σε πάνω από 100.000 ανθρώπους. Αφού αφουγκραστήκαμε πρώτα την τοπική κοινωνία μέσα από έρευνες, ερωτηματολόγια και focus groups και τη συμμετοχική διαμόρφωση του ίδιου του μηνύματος της εκστρατείας. Και βεβαίως η σχέση μας με τη θάλασσα και την παράκτια κοινότητα αποτυπώνεται και στις εκστρατείες μας για καθαρές θάλασσες και ακτές. Μόνο μέσα στο 2025 είχαμε ρεκόρ καθαρισμών με 490 καθαρισμούς σε όλη την Ελλάδα και 21.000 εθελοντές που πήραν μέρος. Και η κινητοποίηση αυτή συνεχίζεται. Τις επόμενες μέρες με το Blue Life Paros θα βρεθούμε στην Πάρο και θα μιλήσουμε σε πάνω από 1.000 παιδιά και θα κάνουμε και εθελοντικούς καθαρισμούς. Και για μας οι καθαρισμοί δεν είναι μόνο συμβολικές δράσεις, είναι και πεδίο συμμετοχής των πολιτών και πεδίο συλλογής βέβαια επιστημονικών δεδομένων μέσα από το Citizen Science, την επιστήμη των πολιτών, όπου αυτά τα δεδομένα τροφοδοτούν ευρωπαϊκούς και διεθνείς μηχανισμούς παρακολούθησης. Και εδώ ακριβώς είναι που βλέπουμε και την ουσία της συμμαχίας των γαλάζιων πόλεων. Δηλαδή, οι πολίτες δεν είναι θεατές, είναι συμμέτοχοι και με μετρήσιμο αποτύπωμα. Θα ήθελα επίσης να τονίσω ότι η Χελμέπα παραμένει σταθερά δεμένη με την ναυτιλία, που είναι και η αφετηρία και η βάση μας. Μέσα από τη βραβευμένη Χελμέπα Academy έχουμε εκπαιδεύσει πάνω από 45.000 ναυτικούς και επαγγελματίες της θάλασσας για την πράσινη και ψηφιακή μετάβαση του κλάδου, και μέσα από έργα όπως το Μετάβαση για την ανθρωποκεντρική μετάβαση για την πανθρακοποίηση της ναυτιλίας και μέσα από το πρόγραμμα ESG, που ενισχύει στην πράξη την κατανόηση και την εφαρμογή των αρχών ESG στη ναυτιλιακή βιομηχανία, βλέπουμε καθαρά ότι η μετάβαση αυτή δεν είναι απλά τεχνολογική, αλλά είναι και βαθιά ανθρώπινη. Χρειάζεται νέες δεξιότητες, συμμετοχή, κατανόηση των πραγματικών αναγκών των επιχειρήσεων και των ανθρώπων της θάλασσας, μέσα από μια μετάβαση που θα είναι δίκαιη, θα είναι συμπεριληπτική και αποτελεσματική.
Και κλείνοντας, θα έλεγα το εξής, ότι αν μιλάμε σήμερα για γαλάζιες πόλεις, ουσιαστικά μιλάμε για γαλάζιες κοινότητες. Για πόλεις και νησιά όπου τα παιδιά έχουν φωνή, οι πολίτες συμμετέχουν, η γνώση γίνεται πράξη, η ναυτιλία προχωρά με ευθύνη και η προστασία της θάλασσας δεν είναι υπόθεση λίγων ειδικών, αλλά γίνεται κοινή υπόθεση όλων. Και αυτό ακριβώς προσπαθεί να υπηρετεί και η Χελμέπα εδώ και 44 χρόνια και αυτή είναι, πιστεύω, και η πιο ουσιαστική συμβολή μας στη σημερινή συζήτηση. Δηλαδή να μετατρέψουμε ένα μεγάλο παγκόσμιο όραμα για τον ωκεανό σε καθημερινή, τοπική και ανθρώπινη πράξη. Και βέβαια θα χαρούμε να αναπτύξουμε και συνέργειες μεταξύ της Χελμέπα και της Blue Cities Alliance για να αναδείξουμε και την Αθήνα ως την πρώτη πόλη που εντάχθηκε στη συμμαχία. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εμείς σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε και για τη δέσμευσή σας προς τη στήριξη αυτής της μετατροπής τελικά της Αθήνας και του παράκτου μετώπου σε μια πιο γαλάζια πόλη. Και πάλι θερμά συγχαρητήρια στη Χελμέπα για όλα όσα κάνετε και στην Ένωση Ελλήνων Εφοπλιστών. Είναι ίσως από τους πιο σημαντικούς φορείς που έχουμε στη χώρα μας, με μεγάλη ανταπόκριση στο εξωτερικό, και βέβαια και εσείς, όπως και η οικογένεια Κουστό, είστε από τους δύο πόλους που έχουν διαμορφώσει την περιβαλλοντική συνείδηση σήμερα. Όπως βλέπαμε τις εικόνες από την οικογένεια Κουστό, έτσι όλοι βλέπαμε τα δικά σας μηνύματα από τη μικρή μας ηλικία σήμερα, και είναι πάντα στη συνείδηση, νομίζω, κάθε Έλληνα της γενιάς μας ότι υπάρχει εκεί ένας γλάρος ένας πελαργός που μας λέει ότι πρέπει να προστατεύσουμε το θαλάσσιο περιβάλλον. Αυτά τα μηνύματα γλάρος μας είναι ίσως το πιο ισχυρό μήνυμα το οποίο έχουμε γι' αυτό, και δημιουργεί αγάπη. Η αγάπη είναι πολύ σημαντική και όπως έλεγε ο Κουστό, προστατεύεις ό,τι αγαπάς και αγαπάς ό,τι καταλαβαίνεις. Αυτό το οποίο καταλαβαίνεις. Γι' αυτό είναι σημαντική η περιβαλλοντική εκπαίδευση, η αγάπη, ως δύο πολύ σημαντικοί παράγοντες για να αναλάβουμε δράση. Ευχαριστούμε πολύ για τη συμβολή σας σε αυτό, στην ψυχή.